Με ποιες παθήσεις συνδέεται και ο ρόλος του στο σεξ αν ο σύντροφος σας ροχαλίζει? Ξέρετε τι πρέπει να κάνετε? Ξυπνήστε τον, γυρίστε τον μπρούμητα ή βάλτε του ένα μανταλάκι στη μύτη. Το τελευταίο ίσως θα ήταν καλύτερα να μείνει στη σφαίρα της φαντασίας για την αποφυγή τσακωμού. Πέρα από αυτά όμως, οι δυσκολίες αναπνοής τη νύχτα και η κακή ποιότητα ύπνου που οφείλεται στο ροχαλιτό έχουν συνδεθεί με καρδιαγγειακές παθήσεις, διαβήτη και προβλήματα διάθεσης. Οι άντρες ροχαλίζουν σε ποσοστό 40% περίπου, διπλάσιο από αυτό των γυναικών. Το πρόβλημα εντείνεται αν πίνουν αλκοόλ, αν έχουν παραπανήσια κιλά ή άπνοια ύπνου, μια πάθηση όπου η αναπνοή σταματά ανά διαστήματα κατά τη διάρκεια της νύχτας το παθαίνει 1 στους 10 άντρες. Αν ροχαλίζετε, πρέπει οπωσδήποτε να το κοιτάξετε επειδή δεν αναπνέετε σωστά και αυτό δεν είναι υγιεινό, λέει ο David Merrill, διευθυντής νοσοκομείων στον Καναδά. Όσοι ροχαλίζουν πρέπει να εξεταστούν, προκειμένου να αναλυθεί η αναπνοή τους κατά τη διάρκεια του ύπνου και να ελεγχθεί η πιθανότητα ύπνοιας ύπνου. Για το σταμάτημα του ροχαλιτού οι γιατροί συνιστούν ύπνο στη μια πλευρά. Ναι, να τον γυρίσετε μπρούμητα είναι μια καλή ιδέα. Η χρήση ρημικών αυτοκόλλητων και την απώλεια κιλών, λιγότερο λίπος σημαίνει περισσότερος χώρος για τη ροή του αέρα. Για όλους όσοι ροχαλίζουν χρόνια ή υποφέρουν από άπνοια ύπνου, ίσως προταθεί η χρήση ειδικής μάσκας CPAP, η οποία σας διοχετεύει πεπιεσμένο αέρα καθώς κοιμάστε. Προαναγγελία καρδιακών προβλημάτων. Μια έρευνα, που δημοσιεύτηκε το 2008, έδειξε πως η καρδιακή παλμή μιας ομάδας υπέρβαρων νέων ανδρών που υπέφεραν από αποπρακτική άπνοια ύπνου έπεφταν δυσκολότερα σε φυσιολογικούς ρυθμούς μετά την άσκηση, σε σχέση με τους παλμούς άλλων ανδρών ίδιας ηλικίας που δεν είχαν την πάθηση αυτή. Η έρευνα έδειξε πως ακόμα και 18χρονοι άντρες με άπνοια ύπνου ίσως εμφανίσουν προβλήματα στην καρδιά κάποια στιγμή. Μια άλλη έρευνα μελέτησε την ερωτική ζωή 827 μεγαλύτερων ανδρών που ροχάλιζαν. Ενώ οι ερωτώμενοι είχαν παραπλήσια αποτελέσματα αισθητικής λειτουργίας και γενετήσιας ορμής, όσοι ροχάλιζαν βαρύτερα ανέφεραν πως είχαν τη χειρότερη σεξουαλική ικανοποίηση. Υποθέτουμε πως το βαρύ ροχαλιτό δεν επηρεάζει τις σωματικές λειτουργίες που οδηγούν σε αισθητική δυσλειτουργία, αλλά ίσως επηρεάζει τη σχέση μεταξύ των συντρόφων και αυτό μπορεί να προκαλέσει μειωμένη σεξουαλική ικανοποίηση, λέει η Τζένιφερ Έστιν. Μια επιδημιολόγος του Mayo Clinic που συμμετείχε στην έρευνα. Επομένως, την επόμενη φορά που θα ροχαλίσει, καλό θα ήταν να προτείνετε λύση στο σύντροφό σας για να εξαφανιστεί το ροχαλιτό. Θα επιδράσει ευεργετικά τόσο στην ερωτική σας ζωή όσο και στην υγεία του συντρόφου σας. NWSBASTDR